Άλλα chat. Λοιπόν, εδώ είμαι προς το σπίτι του Eric. Day 2. Λοιπόν, meet up Eric. Φέραμε GoPro. Τη φίξαρα νάτος. Μόλις φτάσαμε Αλεξανδρούπολη Hotel. Δύο φορές η GoPro για κάποιο λόγο. Να φάνε λίγα καλά θα πάνε. Να φάνουμε όλα καλά πήγαινε. Περιμένουμε τον boss. Εδώ είναι το view, βάλαμε βαλίτσες. Πρέπει να το μεταξύ να πάρω ένα stick. Βέβαια για τις λήψεις που θα κάνω Είναι πιο ωραίες, πιο chat. να μην έχω το χέρι, γιατί εδώ κλείνω και το mic. Και εδώ έχει τα mic. Τα καλύβει. Εδώ, άμα βάλω δάχτυλο εδώ ή εδώ, κλείνει μετά. Εντάξει. Αφεντικό, πού είσαι? Λοιπόν, day 2. Σήμερα απλά θα φάμε. Θα πάμε κάτω. Εδώ. Slow, εδώ δίνεται. Ναι. Ναι, δεις. Απλά content κάνω, μην κάνεις cringe. Όχι, ναι. Δείτε μαλλί. Φτιάξω λίγο. Στείλ το. Φτιάξω λίγο. Φτιάξε. Γιατί εδώ είναι αρχάρι. Εδώ το μάλλον μια χαρά είναι. Ναι. Open up. Αυτό το μάπα. Τι πράγμα είναι? Το καρέ το έχει κάνει ένας παπάγε. Το έδες εσύ. Δεν το έχει στείλει. Γιατί ξέρετε θα τραβήξει να μου το στείλει. Ναι. Πες μου. Road trip Αλεξανδρούπολη. Όπως είπαμε πριν, μετά νούμερο 2. Σε μια θέση να... Στη νούμερο 1. Νούμερο 2 είμαστε εμείς. Για τον Eric νούμερο 1. Για μας νούμερο 2. Ναι. Το road trip έχει ξεκινήσει ωραία, θα να πω την αλήθεια. Κύριε, δεν είμαι εδώ, είμαι αλλού. Πίστεψέ το. Είμαι αλλού, Αυτή τη στιγμή όχι, συγγνώμη. Συγγνώμη, Αυτή τη στιγμή δεν ο είμαι Eric εγώ, δεν είμαι εγώ ρε. Πάμε να φάει πίτσα μόνος του. Τι για πίτσα θα πάω? Πίνα. Το γύρα, θες να φάμε ελληνικό? Πάργα, δεν ξέρω. Εγώ αισθάνομαι λες και είμαι Θεσσαλονίκη ακόμα. Ξέρω. Αυτά ξέρεις, θα τα βγάλει ο Ηλιάς και δεν θα πώς τα στείλει. Ωραία, θα τα στείλει. Εμένα μου έχει στείλει φωτογραφίες. Τι λέει μωρέ ο κλόουν? Έχει λέμε. μείνει πίσω, δεν έχει κάνει update ακόμα τα Windows. Τώρα να φάμε κάπου. Εδώ το αφεντικό, ο manager. Λύνει, φτιάχνει, αλλά θέλει κούρεμα δυστυχώς. Όχι ρε, ωραίο είναι, γιατί θέλω κούρο. Μπάτσα που σε κάνουμε μαλάκα. Μπόμπα είναι, ωραία βασικά. μαλλί ρε. Μπάτσα. Λοιπόν, θα ετοιμάσουμε αύριο το trip. Θα δούμε κανένα αξιοθέατο που θα πάμε, να κλείσουμε ξενοδοχείο. Και αύριο με τον Μπό θα έχει άλλα vlog που θα πάμε στα public, 40 ομάδες. Θα ανοίξουμε Google Bumps. Από εκεί που ήρθα. Εκεί που ήρθαμε. Περνάμε. Ναι, και εξής μου πατάει ο μάξης. Δεν είχε βγάλει. Λοιπόν, 2 λεπτά ακόμα θα βγάλω. Μετά θα κάνω το switch. Σήμερα κάναμε 16.000 βήματα. Α, είστε κουρασμένοι δηλαδή, έτσι. Και Μπα, εδώ σας παίρνω έτσι με τα πόδια. Μαλάκα Πέρα, δεν είμαι. πέρα, πέρα. Δεν είμαι. νιώθω. Ξέρεις πως έπαιζε άμα σου χάρη θα κοιμηθεί. Θα σας ξυπνήσω όμως εγώ 6 ώρα. Γιατί? Ευχαρία πολύ. Θα βάλω ξυπνητήρι. Εντάξει. Έρικα, μα είναι πάρει τα ρούχα που είναι να βάλεις για τη δουλειά. Να τα έχεις έτοιμα. Να αλλάξεις και να αφήσεις παιδεία, μην έχεις τίποτα και μαλακίες. Να δείξω το Eric. Yes. Το φάει. Τι έχεις να πεις για το φαγητό? Γράφει τόση ώρα αυτό. Ναι. Άντε ρε. 13 λεπτά. Δείτε παιδί. Δες παιδί. Καλό. Πάει. Μόλις φάγαμε με Eric με τις τραμπέτσες, θέλετε chicken fat. Λοιπόν, γυρίζουμε σπίτι και πάμε για άραγμα. Λοιπόν, Μπόα, έχεις να πεις για το φαγητό? Bang. Παιδιά. What? Αν ερεύτηκες, ναι, έχεις δίκιο.
Η δεύτερη ημέρα έρχεται Η δεύτερη σιγά ημέρα- σιγά σε ένα κλείσιμο. Ποιο κλείσιμο θα μπορεί να βγάλω μετά κι άλλο, ρε. Άκυρο το Οπότε πίσω. το παίρνει πίσω. Έγινε. Δεν πάει ακόμα στην εκκλήση, δεν είναι νωρίς ακόμη. Ναι. Δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Ναι, ρε. Τι μας σημερώνει Μια πιο το όμορφη πρωινό. μέρα. Τσαπ. Να σου στείλω. Day 3. Από το road trip. Γύρισε στο αφεντικό. Looking fresh, looking good. Πέρα βρέχει. Σήμερα πάμε για καφέ. Άλλη τούτη. 360 είναι αυτή. Insta, την Insta. Να πεις Insta θα περάσει στην GoPro. Αυτές. Όχι αυτές, η συγκεκριμένη εταιρεία εννοώ. Εν τω μεταξύ ώρα είναι ακόμα 4 και έχει βραδιά ήδη Ναι, ρε μάγκες. φίλε. Έχει μπει για τα καλά ο χειμώνας. Μπουά. Και χαμπάρ δεν έχω πάρει. Εν τω μεταξύ κάνει μια ζέστη σήμερα, ρε φίλε. Για 6 Νοεμβρίου, δηλαδή. Ναι. Ό,τι χειρότερο. Εντάξει, πειράζει. Θα πάμε κέντρο τώρα. Θα δούμε κανένα αξιοθέατο, αλλά... Μάγκες, φτάσαμε στο ιερό μέρος του Έρικ. Κάπου στην Ανατροπόλη. Πάρτε ένα view. Και ο Φάρος μπροστά. Η Αλεξανδρούπολη θυμίζει αυτό το φάρο. Οι δουλειές του. Ο Έρικ, ναι, κοιτιέται κάθε φορά στον καθρέφτη. Ο καθρέφτης κοιτάει τον Έρικ. Hello guys. Τι έχεις να πεις, Έρικ? Σκέρε. Μπέρ. Μην το ξανακούς αυτό. Μην το ξανακούς. Θα πούμε μια σοβαρή συζήτηση μια φορά. Ναι, θα Κάμερα. πάμε. Γιατί? Yes. Επειδή βγάζω βιντεάκια να έχω. Μετά όμως ο Έρικ όταν πέρασε τα χρόνια, στείλτα μου λίγο, στείλτα μου λίγο. Ναι. Εδώ είμαστε. Όταν έτρεχα. Εδώ έτρεχα. Ναι. Έβγαινα στο περιφερειακό, ένα μαγαζί και έβγαινα από την πίσω. Εντάξει, τώρα δεν θα καταλάβει, δεν έχω πάρει. Οκ. Αλλά έκανα μια τέτοια διαδρομή. Βασικά δεν ξεκίναγα Μόνος από σου? εδώ, δεν ξεκίναγα από εδώ. Ξεκίναγα πιο μπροστά. Ναι. Έχει και ποδηλατόδρομο, φίλε. Κάνεις. Ποδήλατο. Αλλά δεν βλέπω κανέναν. Ρε φίλε, τι κάνω. Στο τώρα. Κυριακή σήμερα. Τι στην πίτα είδα Ναι. στη Θεσσαλονίκη την Παρασκευή. Έλα μαλάκα, γάμισε. Πίτα, ρε. Επειδή είναι μεσημέρι, λες. Μάλλον ναι. Τι ώρα είναι? Λοιπόν, η ώρα μάγκης είναι Καλοκαίρι το πήγαινα να φύγω. 4:30. Τώρα πεζί. Χαμός. Φούτσο. Έτσι σαν πάρτα. Εδώ. Αύριο πάμε για να βόλιο με τον Έρικ, πάμε την Τρίτη. Που είναι απόγευμα. Πάμε Ωραία. όποτε θες.
έχετε κάποια συνδρομή, της λέω μηνιαία. Και γέλαγε μετά. Αυτό δηλαδή μπαίνει εδώ έτσι. Είναι ωραία πατέντα αυτή. Κάνει τον καλύτερο έπλο της μαλάκα, να ξέρεις. Τον καλύτερο έπλο κάνεις έτσι. Ναι, το θέμα είναι να κοιμηθώ, όχι να κάθομαι 2 ώρες. Φίλε, ροχάλιζες θες, Αλήθεια. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αφού έβαλα ακουστικά. Πλάκα κάνετε ρε μαλάκα. Είπα να σε βγάλω βίντεο, αλλά δεν είχα τέτοιο μπαταρί. Μου βγήκε όλη κούραση αυτό. Μη σου φύγει ο καφές. Μη σου φύγει κουρνάει το καφέ. Μόλις τελειώσαμε τον καφέ, επιστρέφουμε σπίτι. Θα έχει κάποια cooking βιντεάκια. Καρμπονάρα χωρίς μανιτάρια. Στο σπίτι του Έρικ, στο εκπίδου 5. Ναι, δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Ναι, Χαλαρά. Θα λέμε σε λίγο. Θα περάσω και τα υπόλοιπα που είναι να περάσω. Έχει γεμίσει sim. Να μου στείλεις και εσύ τις φωτογραφίες. Ναι, και αυτό. Λοιπόν.